θέλω όταν τρώω μια σφαλιάρα και σου συμβαίνει αυτό, να βγαίνω έξω, να το συζητάω και αυτό είναι ένα τρόπο για να το αντιμετωπίζω και να προχωράω μπροστά. Αυτό πήγε στο Las Vegas. Είναι καλό το Las Vegas, παιδιά, που πήγε. Από την άλλη, βέβαια, για να φτάσει ένα ζευγάρι σε ένα σημείο χωρισμού, ξαναλέω, ποτέ δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί. Μπορεί και ο Λίος να έχει κάνει κάτι. Είπε με το χέρι στην καρδιά σου, λέω, δεν το έχω κάνει. Τώρα είπε, δεν έχω κάνει. Όπου είμαι, έλα, είμαι. Μέρη μου, υπάρχουν πράγματα που εσένα σου χρειάζουν. Χώρια, θα πω και κάτι για πρώτη φορά. Αυτό με φοβίζει. Θα πω κάτι για πρώτη φορά. Ναι. Θα μπλέξουμε. Και επειδή είμαι σοβαρό, θα βγάλω και το τέτοιο. Ναι, θα μπλέξουμε. Τεπίλα. Που μου έκανε φοβερή εντύπωση. Για πες το. Εμένα που είμαι χοντρούλης. Είμαστε εκεί στην Τζιά. Αυτό με τον τζέτσκι και την τέτοια. Και... την τέτοια. Ευαγγελία τη λένε. Ναι. Τον άνθρωπο λοιπόν. Ο Βέρτσιλ, όπως το λένε. Ο Βρετός. Ο Βρετός είναι πολύ αδύνατος άνθρωπος. Ναι. Όντως είναι πολύ αδύνατος. Πολύ. Και γυρίζει και του λέει η Ευαγγελία. Oh. Παντόφι. Πάχινες. Τι? Λέω ρε παιδιά, πού πάχινε, λέγω. Έτσι, έτσι. Σοκαρισμένες, Γιώργο. Πάχινες, λέει. Κοίτα, δεν ήταν έτσι, λέει ο Ηλίας. Αφέθηκε. Oh. Πλάκα θα του κάνε. Σκάναρε ο Λιάγκας, παιδιά, και είδε την καταστροφή. Εσύ έπαιδε σοκ, γιατί με τέσσερις φορές θα το βρετώ. Η Ευαγγελία δεν φύγει με το χιούμορ της. Αλλαγή πλάνου. Τον είχε προειδοποιήσει η Ευαγγελία τον Ηλία. Δεν πρόσεχε ο Ηλίας. Γιατί δεν πρόσεχε ο Ηλίας. Παιδιά, εγώ πάθα σοκ, σοκαρίστηκα. Και το λέω πολύ το είπε. Πάχι με. Το θέλω να πω είναι ότι μπορεί και έλεγα στην Ελλάδα. Γεια σου, Ρετασία, από το Βισκάρδο. Γεια σου, Ρετασία. Εσύ μας οδηγείς.